1200 χιλιόμετρα με ένα γέμισμα σε μεικτές συνθήκες. Και όχι, δεν είναι diesel. Είναι το Jaikou 7 SHS, Super Hybrid σημαίνει αυτό. Ένα plug-in υβριδικό τρίτης γενιάς, ιδιαίτερα προηγμένο. Ας δούμε όμως με απλά λόγια πώς λειτουργεί στην πράξη. Το σύστημα αποτελείται από έναν θερμικό κινητήρα 1500 κυβικών εκατοστών turbo βενζίνης, ο οποίος λειτουργεί στο θερμοδυναμικό κύκλο Miller και είναι ιδιαίτερα αποδοτικός. Είναι δηλαδή ότι πρέπει για υβριδικά συστήματα τέτοιου τύπου. Έχει επίσης έναν ηλεκτροκινητήρα μεγάλο, ισχυρό, με 204 ύπους και 310 νιουτόμετρα ροπής. Είναι αυτός που συμβάλλει στην κίνηση του αυτοκινήτου, κατά κύριο λόγο. Και υπάρχει και ένας τρίτος ηλεκτροκινητήρας που αποδίδει 136 ύπους και 120 νιουτόμετρα ροπής. Αυτός ο ηλεκτροκινητήρας όμως δεν κινεί το αυτοκίνητο, αλλά φορτίζει την μπαταρία. Λειτουργεί δηλαδή ως γεννήτρια. Και μιλώντας για την μπαταρία, είναι κάπου εδώ κάτω. Όχι η γάτα που κρύβεται, αλλά έχει μεγάλη χωρητικότητα, 18,8 κιλοβατόρες. Μπορεί η τεχνολογία να είναι πολύπλοκη, όμως η Jaikou δεν θέλει να σε μπερδεύει. Έχεις τρία προγράμματα ουσιαστικά για το υβριδικό σύστημα: το Initial, το Smart και το Forced, τα οποία κάνουν διαφορετική δουλειά το καθένα, αλλά το αυτοκίνητο σου προτείνει το κατάλληλο πρόγραμμα οδήγησης ανάλογα με τις συνθήκες. Σε κάθε περίπτωση, εσύ απλά οδηγείς και το αποτέλεσμα είναι πολύ χαμηλή κατανάλωση και αμιγώς ηλεκτρική κίνηση. Όχι όμως μόνο στην πόλη, αλλά και στο ταξίδι. Το σύστημα είναι αρκετά έξυπνο για να καταλάβει πότε ο θερμικός κινητήρας δεν απαιτείται. Παρ' όλα αυτά, αν απαιτηθεί, μπορεί να αναλάβει τα ενία και με το turbo για τα 1500 κυβικά εκατοστά του, πας μια χαρά σε ταξίδι. Μπορείς επίσης να ρυθμίσεις την ανάκτηση ενέργειας σε τρία διαφορετικά στάδια, ενώ από τα προγράμματα οδήγησης αλλάζει τη συμπεριφορά του αυτοκινήτου. Το βάζεις στο Sport και έχεις 347 ύπους και 525 νιουτόμετρα ροπής. Και όταν η μπαταρία αρχίζει και τελειώνει, κάτι που δεν θα συμβεί και πολύ συχνά, γιατί το σύστημα φροντίζει έτσι ώστε να έχεις πάντα ενέργεια για να κινείσαι όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται, αμιγώς ηλεκτρικά. Και δεν θέλεις να ανεβάσεις την κατανάλωση βενζίνης φορτίζοντας το εν κινήσει με τη συμβολή του θερμικού κινητήρα και του μικρού ηλεκτροκινητήρα της γεννήτριας. Τι κάνεις? Σταματάς σε ένα φορτιστή. Μπορεί να φορτίσει με 6,6 kW σε AC ή στο σπίτι σου, αλλά ως Super Hybrid μπορεί να φορτίσει και με DC. Τι σημαίνει αυτό? 20-25 λεπτάκια. 40 kW είναι αυτά. Υποστηρίζει και λειτουργία vehicle to load. Μπορεί να δώσει δηλαδή ρεύμα με το σωστό αντάπτορα σε ηλεκτρονικές συσκευές. Και τι να το κάνετε αυτό? Με την εταζέρα μπορείς να μετατρέψεις το Jaikou 7 σε έναν mini σινεμά. Και πόσο κοστίζει όλη αυτή η προηγμένη τεχνολογία? Μέχρι το τέλος του έτους 33.490 ευρώ χάρη στα OJOY Deals της Jaikou. Και παίρνεις ένα CSUV με μεγάλους χώρους, περιπετειώδη εμφάνιση αλλά και φιλοσοφία, premium εσωτερικό με καλά υλικά και πάρα πολύ εξοπλισμό.